Σήμερα κάνουμε τον πρώτο αγώνα ποδοσφαίρου. Φιλικός είναι μεταξύ των μαθητών του πρώτου γυμνασίου Ιεράπετρας που έχουν φτιάξει ποδοσφαιρική ομάδα και των καθηγητών από τα σχολεία της Ιεράπετρας, δηλαδή από το πρώτο γυμνάσιο και από άλλα σχολεία. Σκοπός του αγώνα είναι να συσφίξουμε τις σχέσεις μεταξύ μαθητών και καθηγητών και τον κάνουν τα παιδιά για να μαζέψουν λεφτά για την εκδρομή που θα πάνε, την τριήμερη εκδρομή που θα πάνε στη Βουλή. Θα ακολουθήσουν και άλλες αγώνες και άλλες εκδηλώσεις. Προγραμματίζουμε και αγώνα μπάσκετ. Θα παίξουν και τα κορίτσια με καθηγήτριες και θα κάνουμε και άλλες εκδηλώσεις για τα παιδιά. Το αποτέλεσμα πώς έχει μέχρι τώρα? Μέχρι τώρα είναι 7-5. 7-5 υπέρ των μαθητών. Στο πρώτο ημίχρονο είχαν καθολική περιοχή οι μαθητές, προηγηθήκαν με 4-0, αλλά πήραν τον αέρα του αγώνα οι καθηγητές και τελείωσε το ημίχρονο 4-3. Τώρα είμαστε 10 λεπτά πριν τη λήξη, είναι 7-5 υπέρ των μαθητών. Έχω μια καλή κερκίδα εδώ, τα παιδιά είναι εκδηλωτικά, άλλοι υποστηρίζουν τους καθηγητές, άλλοι υποστηρίζουν τους μαθητές. Αυτό θέλουμε και εμείς, να έχουμε καλή σχέση με τα παιδιά. Έγινε ένας αγώνας για να μαζέψουμε το πρώτο γυμνάσιο Ιεράπετρας, θέλουμε να μαζέψουμε κάποια λεφτά και διοργανώσαμε αυτόν τον αγώνα μόνο και μόνο για να μπορέσουμε να βγάλουμε αυτά τα λεφτά. Ο αγώνας ήταν έτσι, μπορούσαμε να διασκεδάσουμε και τον κόσμο, μπορούσε να δει τους καθηγητές του οποίου τους κάνουν μάθημα να παίζουν μπάλα για πρώτη φορά, για δύο σχετικά λόγους. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Το αποτέλεσμα ήταν το πρωτοφανές, γιατί όσο και νεότεροι κι αν ήμασταν και πιο καλοί σε φυσική κατάσταση και καταφέραμε και νικήσαμε. Κατά κάποιο τρόπο ήταν καλή και αυτή σε καλή φόρμα, γιατί 2-3 καθηγητές παίζανε σε ομάδα εδώ της Ιεράπετρας. Εντυπώσεις από τον αγώνα? Πολύ καλές, μου άρεσαν πάρα πολύ, είχαμε πολλούς φιλάθλους. Εξάλλου πολλά γκολ, το βασικότερο. Σήμερα μαζευτήκαμε εδώ να παίξουμε μπαλίτσα με τους καθηγητές. Το παιχνίδι πήγε καλά, είμαστε όλοι κουρασμένοι. Θέλω να πω ένα μπράβο στους καθηγητές γιατί παίξανε πάρα πολύ καλά και να γίνονται τέτοιες εκδηλώσεις ώστε να μαζεύονται λεφτά για σχολεία και γενικώς να περνάμε καλά με γυμναστική υγεία και τέτοια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάναμε ένα, θα έλεγα, καλό παιχνίδι για την ηλικία μας. Δυστυχώς δεν είχαμε ανταπόκριση από όλους τους καθηγητές τους οποίους είχαμε ειδοποιήσει. Την τελευταία στιγμή δεν παρουσιάστηκαν στο γήπεδο, οπότε αναγκαστήκαμε να παίξουμε με ελλείψεις. Κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, από ό,τι είδατε κι εσείς, προσπαθήσαμε. Παίξαμε ίσως προς ίσον. Δεν τα καταφέραμε και δεν τα καταφέραμε διότι φυσικά τα παιδιά και καλύτερα είναι και αγωνιστικά στέκονται καλύτερα. Έχουν περισσότερες δυνάμεις, είναι λογικό από μας. Αλλά αυτό που μένει είναι η συνεργασία ανάμεσα στα παιδιά και στους καθηγητές, τουλάχιστον στο αθλητικό κομμάτι, εκτός σχολείου πάντα, διότι τη συνεργασία την έχουμε και μέσα στο σχολείο, αλλά προσπαθήσαμε και τα καταφέραμε, πιστεύω, για πρώτο αγώνα και έξω από το σχολείο. Θα υπάρξει και συνέχεια, πιθανόν και με άλλα σχολεία και με το δικό μας πάλι σχολείο. Συγχαρητήρια στους νικητές, εμείς θα προσπαθήσουμε να βελτιωθούμε στους επόμενους αγώνες. Το αποτέλεσμα θα έλεγα είναι δίκαιο. Πήγαινε για ισοπαλία, δεν τα καταφέραμε διότι σας είπα ελλείψεις, συν του ότι είχαμε και μερικούς τραυματισμούς προς το τέλος, το παιχνίδι έγειρε προς τους μαθητές. Παρόλο που οι καθηγητές ήταν μεγάλης ηλικίας, παίξανε πάρα πολύ καλά και οι μαθητές που είχαν προπονηθεί, βέβαια νικήσανε, αυτό ήταν φυσικό, ναι. Ένας μαθητής ήταν μαζί με τους καθηγητές, ναι, γιατί ήταν πάρα πολύ λίγοι. Ήταν και καθηγητές από άλλα σχολεία, δεν ήταν μόνο το δικό μας. Εγώ πιστεύω ότι παίξανε πολύ καλά και για την ηλικία σου μια χαρά παίξανε. Το νούμερο 4 ήταν πάρα πολύ καλός. Ο νέος. Και ο κύριος Βαρσαμίδης. Μπράβο σας, κύριε!